Ξέρεις, εκείνη τη στιγμή που κάποιος σου λέει «δες το θετικά» και κάτι μέσα σου βουλιάζει. Όχι επειδή θέλεις να είσαι απεσιόδοξος, αλλά γιατί έχεις ήδη δοκιμάσει την εκδοχή της χαμογελαστής ψευδαίσθησης. Έχεις κάνει τη ρουτίνα του όλα καλά, ενώ η καρδιά σου ήταν βαριά και το μυαλό σου ξαναπέζει τις ίδιες απογοητεύσεις σαν χαλασμένο πικάπ. Αυτή η ματέωση που νιώθεις είναι η ευφυΐα σου. Η εσωτερική σου ζωή ουσιαστικά σου λέει «μην με προσβάλλεις με επιφανειακή αισιοδοξία», γιατί το να προσποιείσαι ότι είσαι καλά όταν δεν είσαι δεν θεραπεύει τίποτα, απλώς θάβει τον πόνο και τον βαφτίζει δύναμη. Ας κοιτάξουμε λοιπόν την αλήθεια κατάματα. Η αισιοδοξία χωρίς ρίζες καταραίει τη στιγμή που φυσάει ο άνεμος. Αν η ελπίδα βασίζεται σε τίποτα πραγματικό, μετατρέπεται σε αυτοαπάτη. Και η αυτοαπάτη δεν σε κάνει γενναίο, σε κάνει δήθεν. Όταν λοιπόν η ζωή συνεχίζει να σε απογοητεύει, το πρόβλημα συνήθως δεν είναι ότι σου λείπει η αισιοδοξία. Το πρόβλημα είναι ότι σου προσφέρθηκε μια φτηνή εκδοχή της, σαν να προσπαθείς να επιβιώσεις τον χειμώνα με ένα μπουφάν φτιαγμένο από λουλούδια. Φαίνεται όμορφο, αλλά δεν κάνει τίποτα. Η αληθινή αισιοδοξία δεν είναι κάτι που φοράς σαν προσωπίδα για να την δουν οι άλλοι. Δεν είναι ένα χαμόγελο που κρύβει την κόπωση ή ένα όλα καλά που προσποιείται ότι δεν πονάς. Η αισιοδοξία χωρίς ρίζες, χωρίς βάθος, καταραίει την πρώτη στιγμή που η ζωή φυσάει δυνατά. Είναι εύθραυστη σαν φυτό σε χαρτονένιο γλαστράκι. Φαίνεται όμορφη, αλλά δεν αντέχει ούτε μία βροχή. Υπάρχει μία λεπτή αλλά κρίσιμη διάκριση ανάμεσα στην επιφάνεια και στο βάθος. Αυτό που σε εξαντλεί είναι οι ψεύτικες φράσεις, οι κενές ενθαρρύνσεις, οι προσποιητές υποσχέσεις ότι όλα θα πάνε καλά αν απλώς το πιστέψεις. Αυτό που σε ενδυναμώνει είναι η εσωτερική σου δομή, η ικανότητα να νιώθεις τον πόνο και να τον αναγνωρίζεις, χωρίς να τον αφήνεις να σε ορίζει. Όταν δίνεις χώρο στα αληθινά σου συναισθήματα, δημιουργείται μία βάση για αισιοδοξία που δεν χρειάζεται να προσποιηθεί. Η προσωπική ωριμότητα συχνά παρερμηνεύεται. Όσο περισσότερο γνωρίζεις για τον κόσμο, τις σχέσεις, την πολιτική, την κοινωνία, την ανθρώπινη φύση, τόσο πιο περίπλοκα φαίνονται όλα. Κάποιοι νομίζουν ότι η επίγνωση φέρνει μόνο ανησυχία, ότι η ενηλικίωση σημαίνει απώλεια φωτός και ότι η αισιοδοξία είναι προνόμιο της νιώτης. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η γνώση και η επίγνωση μπορούν να φέρουν σοφία και η σοφία δεν σε κάνει λιγότερο φωτεινό, σε κάνει δυνατότερο να διατηρήσεις το φως σου ακόμα και μέσα στη σκιά. Εδώ εμφανίζεται η μεγάλη διαφορά ανάμεσα στον ψεύδο-οπτιμισμό και στην πραγματική εσωτερική δύναμη. Ο ψεύδο-οπτιμιστής προσποιείται ότι όλα είναι καλά, ενώ η πραγματική αισιοδοξία δεν αρνείται την αλήθεια. Αντιθέτως, βλέπει τα προβλήματα κατάματα και επιλέγει συνειδητά να κρατήσει το φως μέσα του. Είναι μια δύναμη που έρχεται από μέσα, μια εσωτερική στάση που καθορίζει τον τρόπο που βιώνεις τον κόσμο, ανεξάρτητα από το τι συμβαίνει γύρω σου. Η επιφανειακή αισιοδοξία μπορεί να φαίνεται άμεση λύση, αλλά μακροπρόθεσμα εξαντλεί και απογοητεύει. Η πραγματική αισιοδοξία χτίζεται και όταν έχει βάσεις, δεν φοβάται τη ζωή αντέχει. Αν κοιτάξεις πίσω, όχι με νοσταλγία αλλά με ειλικρίνεια, θα θυμηθείς μια εποχή που το μέλλον έμοιαζε πιο ανοιχτό. Όχι απαραίτητα εύκολο, αλλά γεμάτο δυνατότητες. Ακόμα και όταν υπήρχαν δυσκολίες, υπήρχε μια ήσυχη προσμονή ότι κάτι καλό μπορεί να συμβεί. Μια φυσική αισιοδοξία, όχι επειδή όλα ήταν τέλεια, αλλά επειδή η καρδιά δεν είχε ακόμα βαραίνει. Αυτό που αλλάζει με τα χρόνια δεν είναι ότι ξυπνάς, είναι ότι απογοητεύεσαι επαναλαμβανόμενα. Η απογοήτευση σπάνια έρχεται σαν καταιγίδα, έρχεται σαν σταγόνα. Μικρές προδοσίες, σχέδια που δεν προχώρησαν, άνθρωποι που δεν στάθηκαν όπως περίμενες, προσπάθειες που δεν ανταμείφθηκαν. Και χωρίς να το καταλάβεις, αυτή η συσσόρευση αρχίζει να μοιάζει με χαρακτήρα. Το μυαλό τη βαφτίζει ωριμότητα. Απλώς είμαι ρεαλιστής τώρα. Αλλά ο ρεαλισμός
δεν είναι το ίδιο με τον κινησμό και η ωριμότητα δεν απαιτεί να χάσεις το φως σου. Αντίθετα, η πραγματική ωριμότητα θα έπρεπε να σου δίνει μεγαλύτερη ικανότητα εκτίμησης, όχι λιγότερη, να σε κάνει πιο ανθεκτικό, όχι πιο σκληρό. Κι όμως, η πικρία γίνεται συνήθεια. Και οι συνήθειες είναι ύπουλες. Μια αρνητική διάθεση δεν χρωματίζει μόνο τη μέρα. Αρχίζει να κατευθύνει την προσοχή σου. Παρατηρείς τις αγένειες, τις αποτυχίες, τις καθυστερήσεις. Τα καλά εξακολουθούν να υπάρχουν, αλλά δεν τα πιάνει η εσωτερική σου κάμερα. Είναι σαν να περπατάς σε έναν κήπο και να φωτογραφίζεις μόνο τα αγριόχορτα. Μετά επιστρέφεις σπίτι και λες ότι όλος ο κήπος ήταν άσχημος. Και εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Εκείνη η πιο ανοιχτή, πιο αισιόδοξη εκδοχή σου δεν εξαφανίστηκε. Δεν πέθανε. Απλώς έπαψες να την επισκέπτεσαι. Είναι σαν ένα παλιό δωμάτιο μέσα σου που έκλεισες επειδή πόνεσαι. Όχι επειδή δεν άξιζε. Και η επιστροφή σε αυτό το δωμάτιο δεν είναι οπισθοδρόμηση. Είναι ανάκτηση. Αν κοιτάξεις πίσω, όχι με νοσταλγία αλλά με ειλικρίνεια, θα θυμηθείς μια εποχή που το μέλλον έμοιαζε πιο ανοιχτό. Όχι απαραίτητα εύκολο, αλλά γεμάτο δυνατότητες. Ακόμα και όταν υπήρχαν δυσκολίες, υπήρχε μια ήσυχη προσμονή ότι κάτι καλό μπορεί να συμβεί. Μια φυσική αισιοδοξία, όχι επειδή όλα ήταν τέλεια, αλλά επειδή η καρδιά δεν είχε ακόμα βαραίνει. Αυτό που αλλάζει με τα χρόνια δεν είναι ότι ξυπνάς. Είναι ότι απογοητεύεσαι επαναλαμβανόμενα. Η απογοήτευση σπάνια έρχεται σαν καταιγίδα. Έρχεται σαν σταγόνα. Μικρές προδοσίες, σχέδια που δεν προχώρησαν, άνθρωποι που δεν στάθηκαν όπως περίμενες, προσπάθειες που δεν ανταμείφθηκαν. Και χωρίς να το καταλάβεις, αυτή η συσσόρευση αρχίζει να μοιάζει με χαρακτήρα. Το μυαλό τη βαφτίζει ωριμότητα. Απλώς είμαι ρεαλιστής τώρα. Αλλά ο ρεαλισμός δεν είναι το ίδιο με τον κινησμό. Και η ωριμότητα δεν απαιτεί να χάσεις το φως σου. Αντίθετα, η πραγματική ωριμότητα θα έπρεπε να σου δίνει μεγαλύτερη ικανότητα εκτίμησης, όχι λιγότερη. Να σε κάνει πιο ανθεκτικό, όχι πιο σκληρό. Κι όμως, η πικρία γίνεται συνήθεια. Και οι συνήθειες είναι ύπουλες. Μια αρνητική διάθεση δεν χρωματίζει μόνο τη μέρα. Αρχίζει να κατευθύνει την προσοχή σου. Παρατηρείς τις αγένειες, τις αποτυχίες, τις καθυστερήσεις. Τα καλά εξακολουθούν να υπάρχουν, αλλά δεν τα πιάνει η εσωτερική σου κάμερα. Είναι σαν να περπατάς σε έναν κήπο και να φωτογραφίζεις μόνο τα αγριόχορτα. Μετά επιστρέφεις σπίτι και λες ότι όλος ο κήπος ήταν άσχημος. Και εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Εκείνη η πιο ανοιχτή, πιο αισιόδοξη εκδοχή σου δεν εξαφανίστηκε. Δεν πέθανε. Απλώς έπαψες να την επισκέπτεσαι. Είναι σαν ένα παλιό δωμάτιο μέσα σου που έκλεισες επειδή πόνεσαι. Όχι επειδή δεν άξιζε. Και η επιστροφή σε αυτό το δωμάτιο δεν είναι οπισθοδρόμηση. Είναι ανάκτηση. Συχνά πιστεύουμε ότι αν αλλάξουν οι συνθήκες θα αλλάξει και το πώς αισθανόμαστε. Αν η χώρα ήταν καλύτερη, αν η δουλειά ήταν διαφορετική, αν οι άνθρωποι ήταν πιο δίκαιοι, τότε θα μπορούσαμε επιτέλους να είμαστε αισιόδοξοι. Αλλά η εμπειρία δείχνει κάτι άλλο. Ο κόσμος γύρω μας δεν είναι ο τελικός κριτής της εσωτερικής μας κατάστασης. Ο καθένας κουβαλά τον δικό του καιρό μέσα του. Δύο άνθρωποι μπορούν να ζουν στην ίδια πόλη, την ίδια εποχή, κάτω από τις ίδιες οικονομικές και κοινωνικές πιέσεις και να βιώνουν εντελώς διαφορετικές πραγματικότητες. Ο ένας βλέπει μόνο απειλές, αδικίες και αδιέξοδα. Ο άλλος, χωρίς να αγνοεί τις δυσκολίες, διατηρεί μια ήσυχη αισιοδοξία. Όχι επειδή είναι αφελής, αλλά επειδή η εσωτερική του στάση δεν επιτρέπει στο σκοτάδι να γίνει μόνιμη κατοικία. Αυτός ο εσωτερικός καιρός λειτουργεί σαν φίλτρο. Αν μέσα σου επικρατεί καταιγίδα, ακόμα και μια καλή στιγμή θα μοιάζει προσωρινή ή ύποπτη. Αν μέσα σου υπάρχει φως,
Ακόμα και μία δύσκολη μέρα μπορεί να χωρέσει ανακούφιση νόημα, ανθρώπινη σύνδεση. Σιγά σιγά αρχίζεις να χτίζεις έναν μικρό προσωπικό κόσμο και ζεις μέσα σε αυτόν. Αυτός είναι ο πραγματικός σου βιότοπος. Με τον καιρό επιβεβαιώνεις στον εαυτό σου την κοσμοθεωρία σου. Αν περιμένεις το κακό, θα το εντοπίσεις παντού, ακόμα και εκεί που δεν κυριαρχεί. Αν είσαι πρόθυμος να δεις το καλό, θα το συναντήσεις μερικές φορές ακόμα και στις πιο άγριες συνθήκες. Αυτό δεν σημαίνει άρνηση της πραγματικότητας. Σημαίνει ότι θυμάσαι πως το φως με το οποίο βλέπεις τον κόσμο πηγάζει από μέσα σου. Η αισιοδοξία λοιπόν δεν είναι αντίδραση. Είναι προσανατολισμός. Είναι η απόφαση να μην ζεις με τον εσωτερικό σου ουρανό μόνιμα συννεφιασμένο. Και αυτή η απόφαση, όσο σιωπηλή κι αν είναι, αλλάζει τον τρόπο που η ζωή σου απαντά. Το πιο δύσκολο κομμάτι δεν είναι να καταλάβεις τι δεν λειτουργεί. Είναι να αλλάξεις χωρίς να πέσεις στην παγίδα της επιφανειακής ενθάρρυνσης. Δεν γίνεται να ξυπνήσεις ένα πρωί μετά από χρόνια απογοητεύσεων και να ανακοινώσεις στον εαυτό σου ότι από σήμερα όλα είναι υπέροχα. Το σύστημά σου δεν θα το πιστέψει. Το μυαλό θα σε αποκαλέσει αφελή και η καρδιά θα αποσυρθεί κουρασμένη. Η αισιοδοξία δεν επιβάλλεται, καλλιεργείται. Σκέψου το σαν κήπο. Αν ο σπόρος της χαράς υπάρχει μέσα σου, τότε το πρόβλημα δεν είναι ότι δεν προσπαθεί αρκετά. Το πρόβλημα είναι ότι κάτι τον πνίγει. Παλιά πιστεύω, επαναλαμβανόμενες ερμηνείες, αυτοδικαίωση, παράπονο, μια ιστορία που λες ξανά και ξανά για το πόσο άδικη υπήρξε η ζωή. Όλα αυτά λειτουργούν σαν ζυζάνια και κανένα ζυζάνιο δεν φεύγει με θυμό, φεύγει με σταθερή φροντίδα. Εδώ γίνεται ένα κρίσιμο λάθος. Πολλοί άνθρωποι απογοητευμένοι ξεριζώνουν τα λάθος πράγματα. Την ευαισθησία τους επειδή πόνεσε, τα ιδανικά τους επειδή διαψεύστηκαν, την καλοσύνη τους επειδή δεν εκτιμήθηκε και αφήνουν όρθια τα ζυζάνια, την καχυποψία, την κρίνια, την περιφρόνηση. Μετά απορούν γιατί ο εσωτερικός τους χώρος μοιάζει νεκρός. Υπάρχει και κάτι ακόμα πιο λεπτό. Μερικές φορές αυτό που ονομάζουμε καλοσύνη δεν είναι ζεστασιά, αλλά βάρος. Είναι καθήκον. Είναι προσπάθεια να αξίζουμε αγάπη. Και όταν αυτή η προσπάθεια δεν αναγνωρίζεται, γεννά πικρία. Οι άνθρωποι το νιώθουν αυτό. Όχι συνειδητά, αλλά ενεργειακά. Μια καλοσύνη που κουβαλά αγανάκτηση κουράζει όσους την δέχονται. Η πρακτική αισιοδοξία ξεκινά από κάτι απλό και αληθινό. Ελάφρυνε. Δώσε χωρίς πίεση. Κράτα αυτό που είσαι καθαρό, γιατί η αισιοδοξία που αντέχει δεν φωνάζει, ριζώνει. Υπάρχει μια στιγμή που καταλαβαίνεις ότι η αισιοδοξία δεν είναι χαρακτήρας, αλλά δεξιότητα. Δεν είναι κάτι που είτε το έχεις, είτε δεν το έχεις. Είναι κάτι που εξασκείται, όπως η υπομονή ή η συγκέντρωση, και όπως κάθε δεξιότητα δεν χτίζεται με μεγάλες διακηρύξεις, αλλά με μικρές επαναλαμβανόμενες κινήσεις που, με τον καιρό, αλλάζουν τη στάση σου απέναντι στη ζωή. Η αρχή είναι πιο απλή από όσο νομίζεις. Απόδειξε στον εαυτό σου ότι μία μέρα μπορεί να είναι λίγο καλύτερη, όχι όλη η ζωή. Μία μέρα. Ξεκίνα το πρωί διαφορετικά. Όχι με εκείνο το βαρύ εσωτερικό αναστεναγμό, αλλά με μια συνειδητή ελάφρυνση. Ένα χαμόγελο, έστω και αμήχανο. Όχι επειδή όλα είναι καλά, αλλά επειδή επιλέγεις να δοκιμάσεις κάτι άλλο, σαν πείραμα, όχι σαν προσποίηση. Και τότε συμβαίνει κάτι ανεπαίσθητο. Μερικοί άνθρωποι ανταποκρίνονται. Όχι όλοι, δεν χρειάζεται. Αρκούν λίγες στιγμές για να δημιουργηθεί κάτι πολύτιμο, απόδειξη. Η ψυχή δεν αλλάζει με συνθήματα, αλλάζει με εμπειρία. Όταν αρχίζεις να συλλέγεις μικρές αποδείξεις ότι η στάση σου επηρεάζει το περιβάλλον, η αισιοδοξία πάβει να είναι θεωρία, γίνεται παρατήρηση. Σιγά σιγά σταματάς να προσπαθείς να είσαι αισιόδοξος. Απλώς παρατηρείς ότι η πραγματικότητα αντιδρά διαφορετικά σε μια πιο ανοιχτή εσωτερική στάση. Οι εντάσεις μειώνονται. Οι συγκρούσεις δεν σε παρασύρουν τόσο εύκολα.
Υπάρχει περισσότερος χώρος πριν από την αντίδραση. Εκεί γεννιέται η ελευθερία. Η αισιοδοξία γίνεται τότε τέχνη, πειθαρχημένη, ήσυχη, καθημερινή. Δεν σε κάνει αφελή, σε κάνει πιο ικανό να ζεις. Και αυτό, σε έναν δύσκολο κόσμο, δεν είναι μικρό πράγμα, είναι πράξη αντίστασης. Υπάρχει ένα σημείο στην πορεία προς την αισιοδοξία, όπου καταλαβαίνεις ότι το πρόβλημα δεν ήταν μόνο όσα σου συνέβησαν, αλλά και ο τρόπος που τα κουβαλούσες μέσα σου, όχι με κατηγορία, με καθαρό βλέμμα, γιατί χωρίς αυτοπαρατήρηση η εσωτερική αλλαγή μένει ευχή. Με αυτοπαρατήρηση γίνεται πράξη. Η καθημερινή αυτοπαρατήρηση δεν χρειάζεται δράμα, δεν είναι αυτοκριτική ούτε αυτοτιμωρία. Είναι μια ήσυχη ανασκόπηση, σαν να κάθεσαι το βράδυ και να ξαναβλέπεις τη μέρα σου από απόσταση. Πού μεγάλωσες ένα μικρό εμπόδιο και το έκανες βουνό? Πόση ενέργεια ξόδεψες στο να φοβάσαι κάτι αντί να το κάνεις? Γιατί συχνά το πιο βαρύ κομμάτι της ζωής δεν είναι αυτό που συνέβη, αλλά το συναισθηματικό νέφος που έχτισες γύρω του. Ένα 15 λεπτό έργο μπορεί να μετατραπεί σε ολόκληρο εσωτερικό πόλεμο αν το ντύσεις με αντίσταση, αναβολή και αυτολύπηση. Και αυτό το φορτίο δεν προσθέτει νόημα, προσθέτει μόνο βάρος. Η αυτοπαρατήρηση φωτίζει αυτή τη διαφορά. Σου δείχνει πόσο από τον πόνο σου είναι πραγματικότητα και πόσο είναι συνήθεια. Οι παλιές κουλτούρες το γνώριζαν αυτό. Μιλούσαν για τον θόρυβο του επιφανειακού εαυτού και για έναν βαθύτερο, πιο ήσυχο πυρήνα που δεν είναι το πρόβλημά σου. Όσο περισσότερο εγκλωβίζεσαι στις σκέψεις, στα παράπονα, στις ιστορίες σου, τόσο λιγότερο τον ακούς. Η αληθινή αυτογνωσία δεν σε κάνει πιο απορροφημένο στον εαυτό σου. Σε απελευθερώνει από αυτόν. Μέσα από αυτή τη σιωπηλή πρακτική κάτι αλλάζει πρακτικά. Αρχίζεις να αναγνωρίζεις το παλιό μοτίβο πριν σε καταπιεί. Νιώθεις την αντίδραση να ανεβαίνει και μια εσωτερική φωνή λέει «Το ξέρω αυτό». Εκεί δημιουργείται χώρος και μέσα σε αυτόν τον χώρο η αισιοδοξία δεν είναι προσπάθεια, είναι επιλογή. Η αλλαγή που συμβαίνει μέσα σου δεν μένει κρυφή. Ακόμα και αν δεν μιλήσεις για αυτήν, αρχίζει να φαίνεται στον τρόπο που κινείσαι, που μιλάς, που αντιδράς. Και όταν η στάση σου αλλάζει, το περιβάλλον αργά ή γρήγορα προσαρμόζεται. Όχι από μαγεία, αλλά επειδή οι ανθρώπινες σχέσεις λειτουργούν σαν καθρέφτες. Αν πλησιάσεις τον κόσμο με καχυποψία, θα σου απαντήσει αμυντικά. Αν τον πλησιάσεις με μια ήρεμη αισιοδοξία, κάτι μαλακώνει. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι θα γίνουν ξαφνικά καλοί ή συνεργάσιμοι. Σημαίνει ότι εσύ δεν θα μπαίνεις πια σε κάθε κατάσταση έτοιμος για μάχη. Θα κρατάς πίσω μια λέξη που παλιά έβγαινε απότομα. Θα δίνεις χώρο πριν αντιδράσεις. Και αυτός ο μικρός χώρος αλλάζει τα πάντα. Πολλές συγκρούσεις δεν λύνονται, απλώς δεν γεννιούνται ποτέ. Οι σχέσεις είναι το πρώτο πεδίο όπου φαίνεται η διαφορά. Όταν δεν ζητάς συνεχώς να σε καταλάβουν, όταν δεν απαιτείς επιβεβαίωση, οι άνθρωποι αρχίζουν να νιώθουν πιο άνετα κοντά σου. Δεν τους πιέζεις να γεμίσουν τα κενά σου και παράδοξα τότε είναι που δίνουν πιο αυθόρμητα. Η αισιοδοξία εδώ δεν είναι χαμόγελο, είναι εμπιστοσύνη στον χώρο ανάμεσα σε εσένα και τον άλλον. Το ίδιο συμβαίνει και στην καθημερινότητα, στη δουλειά, στους δρόμους, στις μικρές συναλλαγές. Όταν η εσωτερική σου στάση δεν είναι μόνιμα σφιγμένη, μειώνεται ή τριβεί. Δεν εξαφανίζονται τα προβλήματα, αλλά δεν πολλαπλασιάζονται. Και αυτό από μόνο του είναι τεράστια αλλαγή ποιότητας ζωής. Σιγά σιγά καταλαβαίνεις κάτι ουσιαστικό. Δεν χρειάζεται να ελέγχεις τον κόσμο για να ζήσεις καλύτερα μέσα του. Χρειάζεται να ρυθμίσεις τον τρόπο που μπαίνεις σε αυτόν. Και αυτή η ρύθμιση, αυτή η ήσυχη, σταθερή αισιοδοξία έχει μεγαλύτερη δύναμη από όσο φαντάζεσαι. Η αισιοδοξία δεν είναι κάτι που συμβαίνει μέσα σου. Είναι κάτι που επιλέγεις ξανά και ξανά,
ακόμα και όταν όλα μέσα σου αντιστέκονται. Δεν είναι πάντα φως, δεν είναι πάντα ελπίδα και σίγουρα δεν είναι πάντα άνεση. Η αισιοδοξία στις πιο δύσκολες στιγμές μοιάζει περισσότερο με πράξη συνείδησης παρά με συναίσθημα. Είναι η στιγμή που λες «Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, αλλά δεν θα παραδώσω το εσωτερικό μου έδαφος στο φόβο». Δεν αρνείσαι την πραγματικότητα. Δεν ωρεοποιείς τον πόνο. Απλώς αποφασίζεις ότι η ζωή σου δεν θα καθοριστεί αποκλειστικά από ό,τι δεν ελέγχεις. Σε έναν κόσμο αβεβαιότητας, η αισιοδοξία γίνεται στάση ύπαρξης. Μία σιωπηλή δήλωση ότι ακόμα και αν δεν βλέπεις το νόημα τώρα, είσαι πρόθυμος να συνεχίσεις να το αναζητάς. Και αυτή η στάση αλλάζει τα πάντα. Όχι επειδή εξαφανίζει τις δυσκολίες, αλλά επειδή αλλάζει τον τρόπο που στέκεσαι απέναντί τους. Ο αισιόδοξος άνθρωπος δεν είναι αυτός που πιστεύει ότι όλα θα πάνε καλά. Είναι αυτός που πιστεύει ότι μπορεί να σταθεί όρθιος, ό,τι κι αν έρθει. Και τελικά ίσως αυτό να είναι το πιο βαθύ νόημα της αισιοδοξίας. Να συνεχίζεις να ζεις με ανοιχτή καρδιά, ακόμα και όταν ο κόσμος σου δίνει λόγους να κλειστείς. Όχι γιατί είσαι αφελής, αλλά γιατί έχεις συνειδητά επιλέξει το φως ως τρόπο ύπαρξης. Δεν ζούμε σε εύκολους καιρούς και ίσως αυτό να μην αλλάξει σύντομα. Αλλά αυτό που μπορεί να αλλάξει είναι ο τρόπος που στεκόμαστε μέσα τους. Η αισιοδοξία δεν σημαίνει ότι αγνοείς τον πόνο. Σημαίνει ότι δεν του επιτρέπεις να γίνει το μοναδικό σου αφήγημα. Ότι ακόμα και όταν όλα φαίνονται αβέβαια, εσύ επιλέγεις να παραμείνεις παρόν, συνειδητός και ανοιχτός. Όχι επειδή είσαι βέβαιος για το μέλλον, αλλά επειδή έχεις αποφασίσει να μην εγκαταλείψεις τον εσωτερικό σου κόσμο. Κάθε φορά που επιλέγεις την επίγνωση αντί για την αντίδραση, τη φροντίδα αντί για την παραίτηση, την καλοσύνη αντί για την πικρία, δημιουργείς χώρο, όχι μόνο μέσα σου, αλλά και γύρω σου. Και ίσως αυτή να είναι η πιο αληθινή μορφή αισιοδοξίας, να συνεχίζεις να ζεις με νόημα, ακόμα και όταν οι απαντήσεις δεν έχουν έρθει ακόμα. Αν αυτό το ταξίδι σκέψης σε άγγιξε, γράψε στα σχόλια «Επιλέγω την αισιοδοξία». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.